Όχι ρε, δεν χρειάζεται. Γιατί είναι πιο μικρό, Πάνω στην άλλη. Αυτό είναι. Έχει το νου σου. Αυτό είναι. Το πυρήνι σου εδώ. Ναι, στο ναυτικό. Καλά πας, καλά πας. Όλα ευθεία. Κώστα, βάλε 4x4. Γρήγορα. Κάτσε κατεβαίνουμε μικρόφωνο τώρα. Θες είναι κουντίσια εσείς, δε. Θα πιο μέσα πέτρες. Να δούμε. Κώστα, εμποδίζει την κυκλοφορία. Για κατέβα. Α, δεν είναι πιο πέρα οι πέτρες. Κώστα, όπα. Περίμενε, να δούμε ακριβώς. Κώστα, γύρνα λίγο αυτή την πέτρα προς τα δω. Μουρόβρο το αριστερό. Είναι το δεξί. Εντάξει. Εντάξει, νοικιάστε. Θα γυρίσει τώρα. Άμα δεν γυρίσει, τέλος πάντων. Όπα. Κωστά, πιάσε αυτή την πέτρα και βάλτε εκεί απάνω, αν θες. Άμα δεν θες, μην τη βάζεις. Θα το βοηθήσει πολύ. Δεν έχω τώρα. 15 ευρώ και 15 είναι να το πάμε. Άρα θα δώσουμε σε είδος. Καλό είναι. Πήγε. Βάλε πρώτο τέρμα γκάζι. Με άλμα. Λέγε Κώστα. Καλά πας. Προς τα Έλα. μένα λίγο προς τα... Α, όχι, καλά είναι. Από εδώ, από εδώ. Καλά είναι, δεν βλέπω εγώ από εκεί. Α, Ωραία. είσαι... Ωραία, καλά είναι. Έλα. Μη σπινάρεις, έτσι. Φύγε. Σπρώξε λίγο με τον εργάτη, έτσι. Αυτό. Έφυγε. Όπα, σιγά τώρα. Σιγά. Αυτό ήτανε. Εύκολο ρε.